Ο Περσέας, με τη βοήθεια του GPS παγκόσμιου σαντάλι στιγματοθέτησης, βρήκε το άνδρο των γραίων στην άκρη του κόσμου. Οι τρεις αδελφές ήταν κρυμμένες σε μια σπηλιά σε ένα γκρίζο βουνό μακριά από τα μάτια των θνητών. Ο Περσέας μπήκε αθόρυβα στη σπηλιά και ακολούθησε κάποιες φωνές. Δεινό, δώσε μου το μάτι. Το έχεις πολλή ώρα τώρα. Έχεις το δόντι, Ενιό. Δεν μπορείς να τα έχεις όλα. Δεν λειτουργεί έτσι η ζωή, ακόμα και για εμάς. Μα θέλω να βλέπω τι τρώω. Θα σου πω εγώ τι τρως. Όχι, δεν σε πιστεύουμε. Την τελευταία φορά μου είπες ότι έτρωγα ψάρι, αλλά είχε γεύση από άμμο και κόκαλα. Θα σταματήσετε και οι δυο σας. Συνέχεια παραπονιέστε και παραπονιέστε και ξεχνάτε να μου δώσετε το μάτι και το δόντι. Ω Πεφριδό, δεν ήξερα καν ότι ήσουν εδώ. Είμαι πάντα εδώ, χρειά μάγισσα. Δώστε τα μου τώρα. Όχι, είναι η σειρά μου. Αδερφές, θα τα μοιραστούμε. Έχω μια κλειψίδρα. Όταν αδειάσει, θα σας τα δώσω. Πώς θα ξέρουμε πότε θα αδειάσει η κλεψίδρα ή πολύ χρειά μάγισσα? Εμπιστεύσου με, αδερφή. Δώσε μου το μάτι, Δεινό, και όταν τελειώσω το γεύμα μου θα σου το δώσω πίσω. Κι εγώ τι θα πάρω, τίποτα πάλι? Ενιό, δώσε τους το δόντι και εγώ θα τους δώσω το μάτι. Πας και σταματήσει να κλεψουρίζει. Ναι, δώστε τα μου. Μα το φαγητό μου κρυώνει. Θα το φας το φαγητό σου. Δεν θα το κρατήσει για πάντα. Ναι, θα σας το δώσω πίσω. Η Δεινό έβγαλε το μάτι της και το κράτησε στην παλάμη της, ενώ η Ενιό έβγαλε το δόντι της. Ο Περσέας άδραξε την ευκαιρία και άρπαξε το μάτι και το δόντι από τα χέρια των γραίων. Άντε, δώστε τα μου. Σου το έδωσα το μάτι μου. Κι εγώ το δόντι μου. Όχι, δεν μου τα δώσατε. Συγγνώμη, κυρίες. Ποιος είναι αυτός? Είναι κάποιος εδώ? Έχει το δόντι και το μάτι μου? Είμαι ο Περσέας και ναι, έχω τα πράγματά σας. Έχει το μάτι μου. Και το δόντι μου. Σας το πήρε, ανόητες. Εσύ φταίς, Πεφριδό. Κυρίες, δεν τσακώνεστε. Θα σας τα δώσω αν με βοηθήσετε. Αν δεν με βοηθήσετε, θα τα πετάξω στον ωκεανό. Όχι! Τι θέλεις, θνητέ? Πού μπορώ να βρω τη Μέδουσα? Δεν μπορούμε να σου πούμε. Τότε πείτε αντίο στο δόντι και στο μάτι σας. Μη τολμήσεις να τα πετάξεις. Δεν ξέρουμε που ζει, αλλά ξέρουμε ποιος μπορεί να σου πει. Ποιος? Οι εσπερίδες. Αυτές μπορούν να σου πούν πού θα βρεις τη Μέδουσα. Τώρα δώσε μας τα πράγματα μας. Πού μπορώ να βρω τις σπερίδες? Στα πόδια του Άτλαντα υπάρχει μία λίμνη. Εκεί θα τις βρεις. Απαντήσαμε στις ερωτήσεις σου. Τώρα δώσε μας το δόντι και το μάτι. Εντάξει, θα τα δώσω σε σένα, Πεφριδό. Ναι, Δώσ' σε μένα. όχι σε αυτή. Δώσ' το σε μένα. Όχι, είναι η σειρά μου. Το φαγητό μου κρυώνει. Ορίστε, Πεφριδό. Αντίο σας. Ο Περσέας πέταξε το δόντι και το μάτι στη σπηλιά και πέταξε μακριά.
Πευριδό, δώσε μου το μάτι και το δόντι. Δεν μου τα έδωσε. Μας κορόιδεψε. Μας περνάς για χαζές? Νομίζω πως τα πέταξε μέσα στη σπηλιά. Λες ψέματα. Δεν λέω. Εδώ είναι. Ψάξτε τα. Περνάω, δώστα μας Πευριδό. Δεν τα έχω. Όχι!